Το 1.27. Τάσια βάτσακα πράναβα. Το ομ τον προσδιορίζει. Στα επόμενα σούτρας δίνεται μία μέθοδος για να έρθουμε σε επαφή με τον Ίσβαρα. Η μέθοδος αυτή ανήκει στη μάντρα γιόγκα και συνδέεται άμεσα με την νάντα γιόγκα. Νάντα είναι ο ήχος. Η εσωτερική αντίχηση της συνειδητότητας είναι νάντα. Η εσωτερική αντίχηση της συνειδητότητας. Ο λεπτοφυής ήχος που αναδύεται όταν ο νους ησυχάζει. Ο όρος πράναβα δεν σημαίνει απλώς ομ ως λέξη ή σύμβολο, προέρχεται από το πρά που σημαίνει πρωταρχικό, έντονο, προς τα εμπρός και το νάβα που είναι ήχος, δόνηση, έκφραση και δηλώνει τον πρωταρχικό κραδασμό, τον ήχο που συνοδεύει κάθε εκδήλωση. Είναι ο θεμελιώδης ίχνος που εμπεριέχει και διαπερνά όλους τους υπόλοιπους. Και όχι μόνο ήχος, αλλά ένας ήχος που δημιουργεί ενέργεια και ύλη.